Ο κύριος Πέτρος Λιμπεράκης είναι μαζί μας. Υποψήφιος ευρωβουλευτής με τη Νέα Αριστερά, βεβαίως. Καλησπέρα σας. Παρότι οι κύριοι Λιμπεράκη μας το ζητάνε να ξαναμιλήσουμε για το αγριόχατο, θέλω να το ξέρετε αυτό. Κάθε τι στην ώρα του. Τώρα είναι άλλη ώρα. Ωραία. Τώρα θα μιλήσουμε γι' αυτό και θα ξανάρθετε μετά να τα ξαναπούμε. Βεβαίως. Όπως σας είπα και σε άλλη την άλλη φορά, περνάω ωραία σε αυτή το πλατό. Οπότε... Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν. Μια εβδομάδα μας έμεινε, ούτε εβδομάδα, ναι. Ουσιαστικά σε 5 μέρες έρχεται η ώρα της κρίσεως. Τι πρέπει να σκεφτεί ο ψηφοφόρος τη στιγμή που θα φτάσει μπροστά στην κάλπη? Πώς πρέπει να αποφασίσει, ποιον θα επιλέξει? Θα πω ένα επιχείρημα που έχω στο μυαλό μου, γιατί με ενοχλεί όταν τα ακούω πιο πολύ. Αυτό το όλοι οι ίδιοι είναι. Mm-hmm. Δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι. Δηλαδή, αν στους τρεις μας, εγώ είμαι ο απατεώνας, ποιος έχει συμφέρον να φωνάζει όλοι οι ίδιοι είναι? Δεν είναι προφανές. Δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι. Η Νέα Αριστερά βγήκε με ένα σύνθημα που λέει επιστροφή της πολιτικής. Εγώ νομίζω ότι αυτό το σύνθημα είναι κρίσιμο και έχω δει ανταπόκριση όχι μόνο από κόσμο της αριστεράς, αλλά και άνθρωποι και από το υπόλοιπο πολιτικό φάσμα μου μιλάνε γι' αυτό, ενδιαφέρονται γι' αυτό το σύνθημα. Δηλαδή να επιστρέψει να μιλήσουμε με πολιτικούς όρους και όχι συγκρούσεις χωρίς νόημα. Γιατί τώρα προεκλογικά, κύριε Λιμπεράκη, δεν μιλάμε καλά. Ενώ υποψήφοι τα κόμματα με πολιτικούς όρους. Έχει πάει αλλού, δηλαδή. Τι να σας πω. Εγώ ακόμα ακούω συζητήσεις για το πόθενές. Δεν είναι αυτό το θέμα μας. Δηλαδή, εδώ διακυβεύονται χοντρά πράγματα, όπως ας πούμε αυτό που είδαμε πριν από ένα εξάμηνο, συγκλώνει στην Ευρώπη η κινητοποίηση των αγροτών. Αυτό είναι. Και ποιες απαντήσεις δίνουμε γι' αυτό? Η ενεργειακή μετάβαση. Εδώ μας λένε τώρα. Νέες αυξήσεις 30% στο ρεύμα. Δεν είναι αυτό. Δεν είναι να πεις για την αύξηση και να κάνεις κριτική. Α, ο κακός Μητσοτάκης ή η κακή Νέα Δημοκρατία. Γιατί γίνεται αυτό? Με ποιες πολιτικές φέρουν αυτή την αύξηση? Mm-hmm. Αυτό νομίζω ότι είναι θέμα κεντρικό στη συζήτησή μας. Mm-hmm. Το δικό σας το αντικείμενο είναι αυτό. Το περιβάλλον, το φυσικό, ναι, περιβάλλον, σωστά. Και λοιπόν... εκεί γίνεται. Ναι, συγγνώμη, σας. Ναι, όχι, όχι, πείτε. Εκεί γίνεται μια κατεξοχήν πολιτική σύγκρουση που είναι ολοφάνερη. Δηλαδή αυτά τα θέματα πράσινης μετάβασης, mm-hmm, που έχουν να κάνουν και με την ΚΑΠ, τη γεωργία, δηλαδή την πρωτογενή παραγωγή, με την ενέργεια. Βλέπουμε δύο πολύ ξεκάθαρες, πολύ σαφείς πολιτικές να συγκρούονται. Είναι από τη μία τα συντηρητικά κόμματα, λυσοδός η ακροδεξιά, να πολεμούν την πράσινη μετάβαση και να, τουλάχιστον να καταφέρουν να την περικόπτουν κάπως οικονομικά, και όπου περνάνε τέτοια θέματα η στήριξη είναι να γίνει με όρους αγοράς. Οι 5, 10, 20 μεγάλες εταιρείες θα αναλάβουν και θα μας σώσουν από τα προβλήματά μας. Στον αντίποδα, οι αριστερές, οι πράσινες δυνάμεις λένε ναι, πρέπει να γίνει η πράσινη μετάβαση, είναι κρίσιμο πράγμα, το χρειαζόμαστε, αλλά με έναν τρόπο που να μας συμπεριλάβει όλους. Όχι να μην είναι οι πολλοί στην ενεργειακή φτώχεια, οι μικροί αγρότες να μην απολαμβάνουν το καρπό των κόπων τους κτλ. Εκεί υπάρχει μια τεράστια σύγκρουση και μάλιστα και με θετικές εκβάσεις πολλές φορές για την πράσινη μετάβαση όπως την εννοούμε εμείς ή όπως την εννοώ εγώ, εν πάση περιπτώσει, όπως ήταν ο πρόσφατος νόμος για την αποκατάσταση της φύσης. Mm-hmm. Που εκεί δόθηκε μια πολύ σκληρή μάχη. Ακόμα δεν έχει περάσει οριστικά γιατί επαναχώρησε ποιος άλλος, φυσικά η ακροδεξιά Ουγγαρία. Η κυβέρνηση του κυρίου Όρμπαν, να το πω έτσι, mm-hmm, που είναι σφόδρα πολέμη της αποκατάσταση των προβλέψεων του νομοσχεδίου. Φαίνεται όμως ότι δεν θα μπορέσει να το σταματήσει, ότι θα περάσει έστω και κουτσουρεμένο ένα πολύ σημαντικό νομοσχέδιο που ανοίγει νέους δρόμους. Λοιπόν, να πιάσουμε λίγο το κομμάτι του περιβάλλοντος και να δούμε η Ευρώπη, γιατί άλλοι λένε η κακιά Ευρώπη για το θέμα του περιβάλλοντος, δηλαδή κάποιοι τη δαιμονοποιούν, άλλοι τα βλέπουν όλα θετικά. Ναι. Πού είναι η πραγματική κατάσταση? Βεβαίως να πούμε εδώ ότι έχουν γίνει και κάποια θετικά, δηλαδή χρήματα και από την Ευρώπη, νομίζω κύριε Λιμπεράκη, για το κομμάτι της προστασίας του περιβάλλοντος των περιοχών Natura έχουν έρθει στη χώρα μας. Δεν είναι μόνο χρήματα. Κοιτάξτε, η Ευρώπη υπάρχει αυτή η αντιμετώπιση, όπως το λέτε, ανάλογα με τα συμφέροντα του καθενός και που τον βολεύει τη στιγμή. Εγώ βλέπω τη μεγάλη εικόνα, ή νομίζω ότι αυτό βλέπω, που σήμερα θρεφόμαστε και στεκόμαστε και μπορούμε να έχουμε κάποια προσέγγιση στο περιβάλλον με βάση ένα πολύ καλό, πολύ ενδιαφέροντα πυρήνα περιβαλλοντικής νομοθεσίας που ψηφίστηκε κυρίως στις αρχές της δεκαετίας του 90. Mm. Διατηρείται ακόμα παρά τις προσπάθειες υπονόμευσης. Έχουμε αυτό τον πυρήνα, μας δίνει βήματα μπροστά. Απ' την άλλη, δεν έχω καμία ψευδαίσθηση. Η Ευρώπη είναι ένας συντηρητικός μηχανισμός. Είναι ένας μηχανισμός που
δεν προωθεί αλλαγές, δεν την ενδιαφέρει, θέλει, κοιτάει τη σταθερότητα. Κάτι που ηρίστε παρόδο, όταν συζητάω με τους φοιτητές μου, τους λέω κανόνες είναι η αλλαγή και όχι σταθερότητα. Αλλά όπως σας είπα για τον προηγούμενο νόμο για την αποκατάσταση της φύσης, φάνηκε ότι το αποτέλεσμα ήταν μία μάχη διαμόρφωσης σχετισμών. Έτσι, παρά την αντίθεση, καλά είπαμε, την ακροδεξιά και το Λαϊκό Κόμμα έχει αρνητική θέση, όμως άνθρωποι από το Λαϊκό Κόμμα το ψήφισαν. Γιατί χωρίς ανθρώπους από εκεί πέρα δεν θα περνούσε, δεν έφτανε η ψήφη. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει ένα ανοιχτό πεδίο που ειδικά τα θέματα πράσινης μετάβασης δεν υπάρχει ξεκάθαρη αυτή είναι μπλοκ, αριστερό μπλοκ. Υπάρχει πεδίο και σύγκρουσης και σύγκλησης. Mm-hmm. Πάντως η κατηγορία, αν θέλετε, από την άλλη πλευρά είναι ότι στο κομμάτι της πράσινης μετάβασης η δεξιά, το Λαϊκό Κόμμα, ας πούμε, προσπαθεί να γίνει ομαλά για τους πολίτες και από την άλλη μεριά κατηγορούν τις πιο κεντρώες, τις πιο αριστερές δυνάμεις ότι είστε πάμε και ό,τι βγει, να χρησιμοποιήσω και το γνωστό σύνθημα, και δεν σας πειράζει, ας πούμε, τι πρόκειται να συμβεί στις τσέπες των πολιτών. Απλώς ενδιαφέρεστε μόνο για το περιβάλλον. Ισχύει κάτι τέτοιο? Προφανώς όχι. Δεν δε στέκει με κάτι. Ήδη αναφέρθηκα σε αυτό. Μάλιστα είναι λίγο περίεργη η πρόταση της Νέας Δημοκρατίας. Λέει να παίξουμε καθυστέρηση. Αυτό λέει, με λίγα λόγια. Δεν έχει καμία θετική πρόταση. Λέει μόνο θα κοιτάξουμε να το καθυστερήσουμε. Δεν τολμάει ευτυχώς τουλάχιστον να πει όχι στην πράσινη μετάβαση. Η πράσινη μετάβαση είναι αναγκαία. Στην πρωτογενή παραγωγή. Έτσι. Γιατί είναι αναγκαία? Γιατί προσπαθήσαμε χρόνια να βάλουμε την πρωτογενή παραγωγή, να βάλουμε τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι της πρωτογενούς παραγωγής και να την ταιριάξουμε με αυτό που θεωρούσαμε επιτυχημένο, το μοντέλο της βιομηχανίας. Που είναι γραμμικό, έχουμε από τη μία τις εισρωές, μεταποίηση, εκροές, σκουπίδια, κέρδος. Ωραία. Δεν δουλεύει έτσι η φύση. Όταν είσαι στην πρωτογενή παραγωγή, δουλεύεις με ζωντανούς οργανισμούς. Πρέπει να σκεφτείς με άλλο τρόπο, με όρους κυκλικής οικονομίας. Πώς μπορούν να συνδεθούν οι κύκλοι παραγωγής, πώς μπορούμε να δούμε αυτή την ξεχασμένη έννοια που εγώ θυμάμαι στο δημοτικό καμαρώνανε, ας πούμε, και μας λέγανε οι δάσκαλοι, αυτάρκεια. Μπορούμε να γίνουμε αυτάρκεις σε όλα? Όχι. Μπορούμε να γίνουμε αυτάρκεις, να πω το αγαπημένο μου παράδειγμα, σε ζωοτροφές? Εγώ θεωρώ πως ναι. Σήμερα ξέρετε τι γίνεται με τις ζωοτροφές? Να σας το πω έτσι πολύ σχεδόν σκιτσαριστικά. Καίνε τον Αμαζόνιο, φυτεύουμε με τα αλλαγμένη σόγια και με πετρέλαιο για να την κουβαλήσουμε στη Γερμανία. Μας τη στέλνει, τη μεταποιεί, τη στέλνει μισοέτοιμη και με πετρέλαιο να έρθει στην Κρήτη να τη συσκευάσουμε, να ταΐσουμε τις κατσίκες. Δηλαδή μια οικολογική τρέλα. Περιβαλλοντική τρέλα είναι αυτό το πράγμα. Δηλαδή, μόνο ότι καίμε τόσο πετρέλαιο, χαλάμε τον Αμαζόνιο κτλ. Εδώ δεν μπορούμε να παράγουμε ζωοτροφή, αν είναι δυνατόν. Δεν μπορούμε, που έχουν και το έχουν κάνει εταιρείες με εμπορικούς όρους. Να μην αναφερθώ σε ονόματα, αλλά υπάρχουν εταιρείες που έχουν ασχοληθεί και έχουν βάλει κτηνοτροφικό ρεβίθι, κτηνοτροφικό κουκί, δημητριακά, ντόπιες ποικιλίες. Κάποιες συνεργάζονται. Ναι, και συνεργάζονται με παραγωγούς ζωοτροφής που συνεργάζονται με τους παραγωγούς γάλακτος και μαζέρι. Γιατί δεν μπορούμε δηλαδή αυτό το πράγμα να κάνουμε? Και ξέρετε ότι πληρώνουμε από τα 2,5 δις που μπαίνουμε μέσα από τα αγροτικά προϊόντα 700 εκατομμυρία είναι οι ζωοτροφές. Δεν είναι ούτε φυτοφάρμακο, ούτε από το τεράστιο νούμερο. Κάθε χρόνο. Τραγικό. Και βεβαίως τη σημαντικότητα του να γίνουμε αυτάρκης την είδαμε και τώρα με τον πόλεμο, σωστά? Φυσικά. Έχει να κάνει και με την επιστημιστική ασφάλεια. Δηλαδή, όταν λέμε να γίνουμε αυτάρκης, επιμένω, δεν μπορούμε να γίνουμε σε όλα. Δεν μπορούμε, δεν παράγουμε πολλά. Παράγουμε όμως πάρα πολλά πράγματα, παράγουμε πάρα πολύ καλή ποιότητα. Άλλο, προσπαθούμε και λέμε ως μειονέκτημα της ελληνικής πρωτογενούς παραγωγής, ο μικρός κλήρος. Αντί να το δούμε ως πλεονέκτημα, δεν μπορούμε ποτέ να ανταγωνιστούμε σε ποσότητες τους μεγάλους παραγωγούς. Ακόμα και στα προϊόντα που έχουν πλεονέκτημα, το λάδι. Καλά, και είμαστε ένα μικρό κλάσμα σε σχέση με τι παράγει η Ισπανία, Ιταλία κτλ. Σωστά. Μικρός κλήρος βέβαια στην Κρήτη, γιατί σε άλλες περιοχές της Ελλάδας είναι μεγαλύτερος ο κλήρος, αλλά και εκεί κάνουμε κάτι ιδιαίτερο. Εκεί που είναι, μην σας πω ότι είναι και χειρότερα, δηλαδή σε άλλες περιοχές που είναι μεγαλύτερος ο κλήρος. Άρα έχετε απόλυτο δίκιο. Νομίζω ότι εκεί μπορούμε. Δηλαδή οι ξένοι που έρχονται εδώ, το πρώτο πράγμα που λένε θα τους λείψει όταν φύγουν από την Κρήτη. Δεν θα πούνε ποτέ ο ήλιος, η θάλασσα κτλ. Λένε το φαΐ θα μου λείψει. Βρίσκουν καλή ποιότητα φαγητού. Αυτό πρέπει να προστατεύουμε. Αυτό να αναπτύξουμε, να καλλιεργήσουμε.
Και φυσικά με δίκαιες τιμές για τους παραγωγούς. Γιατί σήμερα υπάρχει ένα τεράστιο σύστημα. Δηλαδή είναι αστείο αυτό, από το 1 ευρώ που παίρνει ο παραγωγός, στο ράφι να το πληρώνουμε εμείς 5. Αυτό είναι τραγικό. Δεν υπάρχουν άλλοι, και είναι ένα από τα θέματα που μας λένε τώρα η ακρίβεια και οι εισαγόμενοι. Ποια εισαγόμενη, ρε παιδιά? Γιατί πάει από το πενταπλασιάζεται από την τιμή στον παραγωγό στο ράφι? Δεν υπάρχει ένας ελεγκτικός μηχανισμός. Δεν θέλουμε να υπάρχει, γιατί η πολιτική απόφαση φτιάχνει ελεγκτικούς μηχανισμούς. Και καλά, βέβαια, τραγικό παράδειγμα σε αυτό και κορυφαίο ταυτόχρονα είναι και το λάδι, σωστά? Για να μην πω βέβαια για τα γαλακτοκομικά, που είναι η μεγάλη συζήτηση, τι φέρνουμε κάθε φορά. Θες να βγάλεις πάλι κομπιτεράκι? Να βγάλω το κομπιτεράκι και να δω πόσο πάει η φέτα σήμερα. Που δεν πάει 6,28 το κιλό, με τίποτα. Καλά, ακού για τη φέτα τώρα, ακούσαμε. Ναι, με τίποτα. Στα νούμερα αυτά. Μην κάνει γραβιέρα. Στα social δηλαδή δεν κάθεται κανείς να τα σχολιάσει αυτά που λένε, καν σοβαρά, γίνεται μόνο πλάκ. Ναι. Δηλαδή δεν μπορεί να στέκουν αυτά τα πράγματα, οι δικαιολογίες που μας λένε. Χειρότερη ποιότητα, ας πούμε, το απορρυπαντικό στην Γερμανία. Δηλαδή δεν ξέρω σε ποιους απευθύνονται και λένε τέτοια πράγματα. Λοιπόν, τώρα πάμε και λίγο στο απολυτικά. Ακούσαμε τις θέσεις σας. Η αλήθεια είναι ότι και από άλλα κόμματα που έχουν έρθει υποψήφιοι βουλευτές, είτε εδώ στο στούντιο, είτε με Skype που έχουμε βγάλει, ενώ από τον προοδευτικό χώρο, έτσι, από τον κέντρο αριστερό χώρο, αν θέλετε, πάνω κάτω τα ίδια ακούμε. Και θα πει κανείς που μας βλέπει τώρα, γιατί δεν ενώνεστε όλοι τελικά, αφού λίγο πολύ, τουλάχιστον για την ευρωπαϊκή προσέγγιση σας, συμφωνείτε? Γιατί λοιπόν υπάρχει αυτή η διάσπαση? Έχετε δίκιο, είναι μια κατάρα της αριστεράς και δεν είναι μόνο ελληνικό. Το φαινόμενο είναι πανευρωπαϊκό, δυστυχώς. Το βλέπουμε και σε συνδυασμό με την άνοδο της ακροδεξιάς, ότι αυτή ο πολυκεμπνατισμός της αριστεράς δημιουργεί τέτοια θέματα. Εμείς έχουμε μια πολύ σταθερή κατεύθυνση της αναζήτησης συνεργασιών. Δηλαδή, εγώ δέχομαι ότι έχουμε διαφορές με όλα τα αριστερά κόμματα, με το ΚΚΕ, με 25, όποιος αυτό προσδιορίζεται, ας πούμε, στον χώρο της αριστεράς, που λέει ότι κάνω πολιτικές. Με το ΣΥΡΙΖΑ, όχι. Λίμωνο, είναι οι παλιοί μου σύντροφοι και ελπίζω και μελλοντικοί, δεν το συζητώ. Η ερώτησή μου, αυτό που με απασχολεί εμένα, και θεωρώ και το κόμμα μου γιατί το έχει δείξει στην πολιτική του, είναι τι μας ενώνει. Μπορούμε να κάνουμε τώρα, ας πούμε, πρόσφατα υπήρξε μια πρόσκληση να μιλήσουμε όλοι μαζί για τα θέματα της ειρήνης. Δεν μας καίει το θέμα της ειρήνης? Δηλαδή παίζει η βόμβα που θα πέσει είναι αριστερά ή δεξιά? Δεν υπάρχει αυτό το θέμα. Δεν βρήκαμε ανταπόκριση. Δεν βρήκαμε σε διάφορες πρωτοβουλίες, στα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Θα επιμείνουμε σε αυτό. Θα επιμείνουμε στην προσπάθεια σύγκλησης και νομίζω ότι την επόμενη των ευρωεκλογών θα έχουμε αναδιαρθρώσει σε αυτό το επίπεδο. Δηλαδή γιατί όπως πάντα σε περίοδο εκλογών εντείνονται, προσπαθεί ο καθένας να κάνει τις διαφορές του πιο διακριτές από τους άλλους. Έτσι. Αλλά νομίζω ότι εμάς είναι κυρίαρχο θέμα, μας απασχολεί, γιατί δεν μας νοιάζει απλώς να πούμε «Α, εμείς έχουμε την καλή άποψη, την καθαρή, ψηφίστε, είμαστε καλύτεροι». Ναι, θέλουμε ένα πιστικό αντίλογο στην υπερκυριαρχία της δεξιάς που υπάρχει σήμερα. Και αυτό ζητά και ο κόσμος. Δηλαδή δεν μπορούμε πια με αυτό το 41%, το οποίο είναι ένα εκλογικό αποτέλεσμα, αλλά δεν μπορεί να το φέρουν ως επιχείρημα. Δεν είναι επιχείρημα για την εφαρμογή αυτών των πολιτικών που αναστενάζει ο κόσμος. Τώρα, από πολλά στελέχη της Νέας Αριστεράς και υποψηφίους, ακούμε ότι πιστεύουν ότι θα είναι η ευχάριστη έκπληξη των εκλογών. Βεβαίως, τηρουμένων των αναλογιών, διότι μιλάμε για ένα νέο σχηματισμό και πάντα χρειάζεται χρόνο. Έτσι, νομίζω όλοι το καταλαβαίνουν. Το πιστεύετε όμως όντως, θα είστε η ευχάριστη έκπληξη, ή λέγεται έτσι για να υποθεί απλώς? Κοιτάξτε, ο βασικός μας στόχος είναι να έχουμε εκπροσώπηση, να έχουμε έναν ευρωβουλευτή. Έτσι. Θεωρούμε ότι αυτό είναι εφικτό. Δηλαδή, δεν το βλέπουμε ότι είναι και από τις δημοσκοπήσεις ακόμα, αλλά και από την ανταπόκριση του κόσμου, δεν βλέπουμε ότι αυτό είναι ένας μαξιμαλιστικός στόχος. Δεν μικρομεγαλίζουμε, ξέρουμε τα όρια μας κτλ. Αν το πετύχουμε, θα είναι πάρα πολύ καλό. Έτσι. Αν δεν το πετύχουμε πάλι, θα συνεχίσουμε και σε αυτή την πορεία θα προσπαθήσουμε. Δεν ήρθαμε μόνο δηλαδή για να πούμε να βγάλουμε μία θέση, δεν είναι αυτό το. Πάντως, κύριε Χαρίτση, κύριε Λιμπεράκη, ναι, είπατε μια λέξη που την είχε πει και ο κύριος Χαρίτσης εδώ. Το μικρομεγαλίζουμε. Ναι. Νομίζω ότι είμαστε προσγειωμένοι σε σχέση με αυτό. Δηλαδή, δεν λέμε «Α, έκπληξη, θα πάρουμε 2 ευρωβουλευτές, έχω ακούσει από κάτι». Όχι. Ο στόχος του ενός ευρωβουλευτή νομίζω ότι είναι εφικτός και για να μας εκπροσωπεί, να μπορεί να πει 5 πράγματα στην κατεύθυνση που σας είπα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, σε συνεργασία φυσικά με την ευρύτερη συμμαχία των αριστερών κομμάτων που είναι το κόμμα της Ευρωπαϊκής Αριστεράς. Μάλιστα.
Κύριε Λιμπεράκη. Καλή επιτυχία. Ναι, σας ευχαριστούμε πολύ. Λιμπεράκη, γιατί νομίζω ότι έχει ανάγκη γενικότερα η Ευρώπη φωνές σαν τη δική σας στο κομμάτι του περιβάλλοντος. Τουλάχιστον έχετε απόλυτη γνώση. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Και αν δεν πάτε βέβαια στην Ευρωβουλή, ξέρετε, υπάρχει εδώ υλικό μπόλικο. Εγώ και πριν έκανα προσπάθεια για το περιβάλλον και μετά θα συνεχίσω πάλι για το περιβάλλον και από τη θέση μου της δουλειάς μου αλλά και από την πολιτική μου τοποθέτηση. Αυτό είναι βέβαιο. Και αν πάτε πάντως να ξέρετε ότι εδώ είμαστε και το έχουμε καθιερώσει πλέον, θα κάνουμε αξιολόγηση. Αξιολόγηση και θα δίνουμε και βαθμούς. Αξιολόγηση είναι το όπλο του φτωχού. Πήγαν να την επιβάλλουν με ένα στρεβλό τρόπο και ο κόσμος δικαίως αντέδρασε σε αυτό το τραγικό, την τραγική επιβολή του νυν πρωθυπουργού ως υπουργού δημόσιας διοίκησης με αυτό το τραγικό, ας πούμε, θα βγουν οπωσδήποτε ένα ποσοστό άχρηστη, αν είναι δυνατόν, και μόνο αξιολόγηση από πάνω. Όχι. Το λέω και στους φοιτητές. Αξιολογήστε, εσείς πρέπει να με αξιολογείτε εμένα. Και από πάνω, αλλά και από κάτω. Σωστά. Σωστά. Δεν γίνεται έτσι. Αξιολόγηση. Αγαπάμε. Εδώ θα είμαστε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.